Γιάννη, είμαστε στην κουζίνα του Παραντήσο. Θα δοκιμάσουμε σήμερα ένα ερυθρό κρασί από την ποικιλία Λιμιό. Το Λιμιό είναι μια από τις αρχαιότερες ελληνικές ποικιλίες με αναφορές σε ποιητές όπως είναι ο Όμηρος και ο Ησίωδος. Ειλικρινά, Γρηγόρη, ανυπομονώ για αυτή τη δοκιμή. Συγκεκριμένα, μιλάμε για ένα κρασί από τη Θράκη και την περιοχή της Μαρόνιας της Ροδόπης. Είναι οι Κίκονες Λιμιό από τη χρονιά του 2008. Να πούμε πρώτα απ' όλα ότι οι Κίκονες ήταν ένας από τους αρχαίους λαούς της Θράκης και ότι πίσω από την ελληνοποίηση κρύβεται η Μελίνα Τάσου με ένα δυνατό βιογραφικό σπουδών στον Μπορντό και εργασίας τόσο στη Βουργουνδία όσο και στην Αυστραλία. Και νομίζω ότι η φιλοσοφία στην ελληνοποίηση που ακολουθεί έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον και αξίζει την προσοχή μας. Ακριβώς, Γιάννη, η προσέγγιση στην ελληνοποίηση θα λέγαμε ότι θυμίζει η Βουργουνδία. Η ζύμωση γίνεται σε ανοιχτές δεξαμενές και το σπάσιμο του καπέλου γίνεται χειρονακτικά. Ακολουθεί η παραμονή του κρασιού για ένα χρονικό διάστημα σε μικρά δρύνα βαρέλια και εμφιαλώνεται αφιλτράριστον για να διατηρήσει στο μέγιστο βαθμό την πολυπλοκότητά του. Φτάσαμε τώρα στο σημείο που θα το δοκιμάσουμε. Το χρώμα, όπως βλέπουμε, είναι μέτριο ρουμπινί, θυμίζει λίγο Πινό Νουάρ, θυμίζει λίγο Βουργουνδία. Στη δε μύτη βλέπουμε πολλά αρώματα, είναι πολύ έντονη η μύτη. Ξεδιπλώνεται όσο περνάει η ώρα με κόκκινο φρούτο όπως είναι η φράουλα, όπως είναι το κεράσι, σε συνδυασμό με μπαχαρικά όπως είναι η κανέλα και το μοσχοκάριδο. Λίγες νότες καπνού και δεν νομίζω ότι το βαρέλι είναι διακριτό. Στο στόμα έχει πολλά κοινά στοιχεία με το Πινό Νουάρ. Εξαιρετική φρέσκια οξύτητα, στρογγυλές γυαλισμένες σχεδόν τανίνες, πολύ μεγάλη συμπίκνωση, αλλά νομίζω ότι η ταυτότητα του κρασιού είναι κάτω από το πρίσμα της φινέτσας. Μιλάμε για ένα κρασί σοφιστικέ, κομψό, ιδιαίτερα απολαυστικό, χωρίς να είναι ταυτόχρονα καθόλου κουραστικό. Και γευστικά με τι θα το συνδυάζαμε? Πάμε να πάρουμε τη γνώμη του μάγειρα. Οκ. Σαμπέ, θες να το δοκιμάσεις, να μας πεις τη γνώμη σου? Με τι θα το πρότεινες? Είναι πολύ αρωματικό, πολύ ωραίο και πολύ νόστιμο. Θα έλεγα ότι ταιριάζει πάρα πολύ με κόκκινα κρέατα και... Τι θα μας πρότεινες δηλαδή, τι θα ήθελες να μαγειρέψεις δίπλα του? Εγώ θα έλεγα ότι ταιριάζει πάρα πολύ με μαγειρευτά όπως είναι, ας πούμε, μουσακά. Να μας φτιάξει ένα γιατί πεινάσαμε. Οπωσδήποτε. Πολύ ευχαριστώ. Dance me to the end of love. Dance me to